Ξεκινάμε σιγά σιγά. Η Παρασκευή είναι μια δύσκολη μέρα, μέρα εργασίας για πολύ κόσμο. Για τους γονείς είναι η μέρα δραστηριοτήτων για τα παιδιά. Θα ξεκινήσουμε σιγά σιγά. Δεν μπορούμε να καθυστερήσουμε άλλο τους χορευτές μας. Ευχαριστούμε λοιπόν και καλωσορίζουμε μαζί σας την έναρξη του δεύτερου πολιτιστικού ανταμώματος ποντιακού ελληνισμού για το Δήμο Καλιθέας. Στην πλατεία Δαβάκη μαζί μας βρίσκονται ο Γιάννης Εμιρζάς, αντιδήμαρχος, ο Βασίλης Παπαχρήστος, αντιδήμαρχος, ο Παναγιώτης Γεωργούς, αντιδήμαρχος, ο Γιώργος Γερολιμάτος, αντιδήμαρχος, ο Ιτανίδης Θεόδωρος, δημοτικός σύμβουλος εντεταλμένος, ο Πετρόπουλος Παναγιώτης, δημοτικός σύμβουλος, ο κύριος Τσεγγελίδης Βασίλης, εντεταλμένος σύμβουλος και η Φωτεινή Χαλαστάνη που είναι πρόεδρος της Β' Κοινότητας. Αυτά από τη διοίκηση. Και προχωράω στους προέδρους των αδελφών σωματείων στην Καλιθέα. Η κυρία Ελευθεριάδου Ρούλα, η πρόεδρος του ΚΟΠΑ, ο κύριος Αργερόπουλος Ηλίας, αντιπρόεδρος του Συλλόγου Ποντίων Αργοναυτεκομνηνή, ο κύριος Κοσμίδης Γιάννης, πρόεδρος του Θεάτρου Πόντου, ο κύριος Δημητριάδης Κωνσταντίνος, εκπρόσωπος της Πανελληνίας Ομοσπονδίας Σωματείων Βαλινοστούντων, η κυρία Αντωνιάδου Ολυμπία, πρόεδρος Αδελφότητας Τριπολιτών Πόντου. Σας ευχαριστούμε όλους που είστε εδώ κοντά μας. Ο κύριος Ηλιάδης Γιάννης, πρώην Δημοτικός Σύμβουλος, ο κύριος Κεσαρίδης Παναγιώτης, επίτιμος πρόεδρος του Συλλόγου Μηθριδάτης, η κυρία Χιονά Βίβιαν, Γενική Γραμματέας της Ένωσης Ασσυρίων Ελλάδος και ο κύριος Ψυχίδης και η κυρία Βιτίδου Χριστίνα, μάλιστα. Τους είπα όλους, ξέχασα κάποιον? Ποιον ξέχασα? Μου δείχνετε κάποιον? Κυρία Ιορδανή, θα σας πω μετά με το χορευτικό σας. Λοιπόν, η παρουσία σας όλων μας γεμίζει χαρά και δύναμη για να συνεχίσουμε να ενώνουμε κάθε συλλογική ή ατομική προσπάθεια προκειμένου να μην χαθεί η μνήμη των προγόνων μας στο πέρασμα των χρόνων. Με δεδομένο ότι εδρεύουν επί δεκαετίες στην πόλη μας πολλοί ποντιακοί σύλλογοι που ιδρύθηκαν από πρόσφυγες Έλληνες του Πόντου, θέλουμε να προβάλλουμε αυτό το ισχυρό κομμάτι της ποντιακής κληρονομιάς. Κάθε σύλλογος αναμφισβήτητα λειτουργεί ως κυψέλη παραγωγής πολιτισμού και δημιουργεί τις προϋποθέσεις να διατηρήσουν τα μέλη του επαφή με τις ρίζες τους, να διαφυλάττουν τη γλώσσα, τις παραδόσεις, τα ήθη και τα έθιμα. Ο πολιτισμός δεν είναι κάτι στατικό, αλλά είναι ένα κομμάτι ζωντανό της κοινωνίας που χρειάζεται συνεχή φροντίδα και ανανέωση. Εδώ σήμερα στην πλατεία Δαβάκη ο Δήμος δεν πραγματοποιεί απλά μία εκδήλωση για να προβάλλει έναν σύλλογο, αλλά δημιουργεί ένα πολιτιστικό γεγονός για την πόλη μας, τιμώντας τους χιλιάδες δημότες που επί πολλά έτη μέχρι και σήμερα γράφουν ιστορία στην Καλιθέα. Προβάλλουμε, στηρίζουμε, χειροκροτούμε κάθε μορφής πολιτισμό και αγαπούμε την ποντιακή οικογένεια που στηρίζει ανέκαθεν την ελληνική κοινωνία με τις αρχές της. Επιδιώξαμε αυτή την αποκοινού εκδήλωση έτσι ώστε κάθε εστία πολιτισμού, μικρή ή μεγαλύτερη, να δώσει το στίγμα της και να τη χειροκροτήσουμε συνολικά. Δεν διακρίνουμε κανέναν. Τα μέλη των συλλόγων, των διοικητικών συμβουλίων, οι πρόεδροι προσφέρουν αφιλοκερδό στην ψυχή τους και πράττουν λειτουργήμα για το κοινωνικό σύνολο με την προσφορά τους. Παρακαλώ τον εντεταλμένο σύμβουλο για το Κέντρο Στήριξης Ποντιακού Ελληνισμού του Δήμου Καλιθέας, τον κύριο Βασίλη Τσεγγελίδη, ως βασικό διοργανωτή, να έρθει κοντά μου. Δουλέψαμε από κοινού μήνες πριν παρακολουθήσουμε όλο αυτό που θα δούμε απόψε. Δεν ήταν εύκολο εγχείρημα να γίνουμε συνεργάτες και να προσεγγίσουμε την ενότητα των ποντιακών συλλόγων, που ναι μεν έχουν ίδιο σκοπό, αλλά ο καθένας μεταλαμπαδεύει την ποντιακή παράδοση με τον τρόπο του. Και εμείς οφείλαμε να σεβαστούμε κάθε τρόπο και να γίνουμε όλοι μια σφιχτή αγκαλιά συντελεστών για το καλύτερο αποτέλεσμα. Βασίλη, παρακαλώ. Καλησπέρα αγαπητοί συμπατριώτες Έλληνες του Πόντου, αγαπητοί συμπατριώτες Έλληνες από πολλές ιστορικές περιοχές του ελληνικού κόσμου, όπως την Ελλάδα, έτσι και εκτός των συνόρων της.
Καλησπέρα αγαπητοί συνάδελφοι δημοτικοί σύμβουλοι, αντιδήμαρχοι και υπάλληλοι του Δήμου. Χαιρετώ όλους τους επίσημους προσκεκλημένους, χαιρετώ και ευγνωμονώ όλους που συνέβαλαν στην οργάνωση του δεύτερου πολιτιστικού ανταμώματος ποντιακού ελληνισμού, που για δεύτερη χρονιά πραγματοποιείται στον Δήμο Καλιθέας. Συντονιστής της προσπάθειας είναι το Κέντρο Στήριξης Ποντιακού Ελληνισμού του Δήμου Καλιθέας. Θέλω να τονίσω τον σημαντικό ρόλο του Δημάρχου της πόλης μας Κώστα Ασκούνη στην οργάνωση και επιτυχή έκβαση του ανταμώματος από την αρχή, από το 2024. Ιδιαίτερο ευχαριστώ οφείλω στην συνάδελφο Δημοτική Σύμβουλο και Πρόεδρο της Αδελφότητας Ποντίων η Παναγία Γουμερά, την Ελένη Γρηγοριάδου, την παρουσιάστρια της σημερινής εκδήλωσης. Ευχαριστώ τους Προέδρους, τους χορηδασκάλους και τα μέλη των χορευτικών τμήματων από την Καλιθέα και τις άλλες περιοχές. Ο σκοπός αυτής της διοργάνωσης δεν σχετίζεται μόνο με την προβολή και διάδοση του πολιτισμού των Ελλήνων του Πόντου. Μέσα από αυτήν την προσπάθεια επιδιώκουμε να γίνουμε παράδειγμα ενότητας ανάμεσα στους πολυάριθμους ποντιακούς συλλόγους. Οι σύλλογοι της Καλιθέας που συμμετέχουν στο αντάμωμα προσπερνούν οποιασδήποτε διαφορές που μπορούν να υπάρχουν στην κοινωνία. Οποιασδήποτε διαφορές που ταλανίζουν δυστυχώς τον οργανωμένο ποντιακό χώρο και στέλνουν το δικό τους μήνυμα αλληλοϊποστήριξης. Ο ποντιακός ελληνισμός κουβαλάει στην πλάτη του έναν τεράστιο πολιτιστικό πλούτο που δημιουργήθηκε στο διάβα των αιώνων από τον Μικηναϊκό πολιτισμό, την αρχαία Ιωνία με την επιλυτική Μίλητο, τις πόλεις κράτη του Εύξηνου Πόντου, τα δύο στερικά βασίλεια του Κιμέριου Βοσπόρου και του Πόντου στην αρχαιότητα, τους Ακρίτες του Βυζαντίου, τους πολεμιστές της αυτοκρατορίας της Τραπεζούντας, που κράτησαν όρθια την τελευταία αυτοκρατορία του ελληνισμού μέχρι το 1461. Οι Έλληνες του Πόντου κατάφεραν να κρατήσουν ακμαίο τον πολιτισμό τους και στα χρόνια της επικράτησης των Οθωμανών. Δεν λύγησαν και την περίοδο της γενοκτονίας. Από την έξοδο των Ποντίων, από τις πατρογονικές τους εστίες, μέχρι τις μέρες μας ο ποντιακός ελληνισμός, όπως και οι άλλοι αδελφοί μας από τις αλλισμόνιατες πατρίδες, εκφράζονται μέσα από τα πολιτιστικά και κοινωνικά σωματεία ανά την Ελλάδα και ανά τον κόσμο. Όσο από τους συλλόγους λαμβάνουμε το μήνυμα ενότητας, θα συνεχίζουμε να κάνουμε τις προσπάθειες για περισσότερη αλληλεγγύη και θα βάζουμε όλο και πιο υψηλούς στόχους. Συνεχίζουμε να υπάρχουμε και να δημιουργούμε. Καλή διασκέδαση σήμερα, να ακούσετε την ποντιακή μουσική, να δείτε τους ποντιακούς χορούς για άλλη μια φορά και αυτό δεν σταματάει. Το πολιτιστικό αντάμωμα ποντιακού ελληνισμού είναι εδώ και ήδη η πλατεία έχει γεμίσει φως, ρυθμό και συγκίνηση σε μια εκδήλωση αφιερωμένη στον πλούτο της ελληνικής ποντιακής μουσικής. Η ποντιακή ψυχή δίνει το ξεχωριστό της παλμό απόψε στην Καλιθέα. Οι μουσικοί μας θα παρασύρουν το κοινό με τραγούδια που γεφυρώνουν εποχές και πολιτισμούς. Τη βραδιά θα πλαισιώσουν χορευτικά συγκροτήματα της Καλιθέας και γύρω περιοχών που με πάθος και αυθεντικότητα θα μεταφέρουν στη σκηνή μνήμες βαθιά ριζωμένες στον ελληνισμό του Πόντου. Ας ξεκινήσουμε με τον πρώτο σύλλογο που φιλοξενούμε απόψε από την κοντινή μας Αργυρούπολη, η Ένωση Ποντίων Αργυρούπολης. Στη λύρα ο Λάζαρος Γιαγκαζίδης, στον ταούλι ο Ορφέας Κοσμίδης. Χοροδιδάσκαλο έχουν τον Γιώργο Κωστάντη και θα μας χορέψουν Γιουβαρλαντούμ, Ομάλ Κάρς, Σαμσόν, Εκατίβα Σεμπαξέδες, Τίκα Αργό, Τριγώνα Τραπεζούντας, Τριγώνα Ματσούκας και Κοτσαγγέλ. Παρακαλώ ένα δυνατό χειροκρότημα για τα παιδιά.
Λοιπόν, θέλω να έρθει η πρόεδρος της Ένωσης Ποντίων Αργυρούπολης, η Χαρά Ιορδανίδου. Η Ένωση Ποντίων Αργυρούπολης είναι ένας σύλλογος που δημιουργήθηκε από τις πρώτες οικογένειες που εγκαταστάθηκαν και ίδρυσαν την Αργυρούπολη Αττικής. Γνώρισε μεγάλη αναγνωρισιμότητα όλα αυτά τα χρόνια, έκανε πρωτοποριακές εκδηλώσεις και έχει συνεργαστεί με πολλούς συλλόγους σε όλη την Ελλάδα. Μετά τον ξαφνικό θάνατο του Προέδρου επί πολλά έτη, Ηλία Ιορδανίδη, η Ένωση είναι πλέον στα χέρια της νεότερης γενιάς με την κόρη του, Χαρά Ιορδανίδου, στο τιμόνι, η οποία συνεχίζει το έργο του πατέρα της με φρέσκια ματιά, τιμώντας πάντα την ιστορία των προγόνων μας και έχοντας σκοπό να μην παρεκκλίνει από την αποστολή του Συλλόγου, τη διατήρηση του ποντιακού πολιτισμού. Παρακαλώ τον Αντιδήμαρχο, τον κύριο Μιρζά, να έρθει να της δώσει ένα αναμνηστικό. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ το σύλλογό μας και το χορευτικό μας, όλο το Δήμο, την Ελένη που μας κάλεσε εδώ προσωπικά. Τι να πω, είναι δύσκολη η στιγμή. Είναι η πρώτη φορά που χορεύουμε χωρίς το παλιό πρόεδρο. Θα είμαστε κοντά και εσείς μαζί μας και εμείς μαζί σας. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστώ πολύ. Προσήλθε ο Δήμαρχός μας, ο κύριος Κώστας Ασκούνης. Επίσης είναι εδώ ο κύριος Κώστας Αλεξανδρίδης, ο πρόεδρος του Σωματείου Μωμόγερη. Είναι ο κύριος Ζουρνατζίδης, ο πρόεδρος του χορευτικού ομίλου Σέρα. Είναι η κυρία Χαριτίδου, εκπροσωπώντας, να τα πω όλα, εκπροσωπώντας και τους αργοναύτες αλλά και την Επιτροπή Ποντιακών Μελετών. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που είστε εδώ κοντά μας και συγχωρέστε μου λίγο την αμηχανία. Η πρωτοβουλία αυτή του Δήμου Καλιθέας δεν είναι απλώς μια εκδήλωση πολιτισμού, αποτελεί έναν τρόπο να τιμηθεί η ιστορία και η πολιτισμική ταυτότητα της περιοχής μας, αφού στις σκήτες της φιλοξενεί χιλιάδες οικογένειες προσφύγων από το 1922 και έπειτα. Η Καλιθέα με το πολιτιστικό αντάμωμα ποντιακού ελληνισμού μετατρέπεται σε έναν ζωντανό προορισμό πολιτισμού, όπου η τέχνη, η ιστορία και η παράδοση συναντιούνται με έναν τρόπο αυθεντικό και εμπνευσμένο, με σκοπό να κρατηθεί ζωντανή η μνήμη και να ενωθεί το παρελθόν με το παρόν. Δύο κυρίες του καλλιτεχνικού οργανισμού Ποντίων Αθηνών θα μας απευθύνουν ποίηματα και χωρατά στην Ποντιακή, διότι ο πολιτισμός δεν είναι μόνο χορός και τραγούδι, αλλά είναι και η γλώσσα που μας χαρακτηρίζει. Παρακαλώ. Η κυρία Σοφία Κουνατίδου και η κυρία Ροζάνα Δημητριάδη. Σε αυτό το μικρόφωνο θα είστε. Τέλεια. Λοιπόν, εγώ θα φύγω. Λοιπόν, ήταν ένας παλαλός. Ποίημα του Μιχάλη Νικολαίδη, απαγγελία Σοφία Κουνατίδου. Το Μαντρί με τα χτίνια της Γιούλης Γεωργιάδου, απαγγελία από τη Ροζάνα Δημητριάδη, και Σιπαντελίν του Χρήστου Δημάρχου, απαγγελία Σοφία Κουνατίδου. Ωραία. Νομίζω ναι. Καλησπέρα. Ο Καλλιτεχνικός Οργανισμός Ποντίων Αθηνών χαιρετίζει το δεύτερο πολιτιστικό αντάμωμα ποντιακού ελληνισμού, το οποίο έχει γίνει πλέον θεσμός και σας παρουσιάζει για αρχή ένα ποίημα. Στον λόγο των Ποντίων δεν υπάρχει απλώς μνήμη, υπάρχει καρδιά. Η ποίηση του ταλαντούχου γιατρού Μιχάλη Νικολαίδη δεν είναι απλά λέξεις, είναι ρίζες, είναι φωνή που δεν ξεχνά. Μέσα από αυτό το ποίημα που θα ακούσετε δεν σατυρίζει απλώς, παρατηρεί,
σχολιάζει και καυτηριάζει. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν. Έτουν ένας παλαλός. Στον κόσμο να τε ζήνε. Χοντέρε έτρωενατός και αχουλήσε επίνεν. Αχμάχσε τον, ενέσπαλνεν. Κοντών ήταν ο νούνατ. Όλα περίπεζαν τον και κοφτεξάει τα χούλνατ. Κυβιανεύκουσουν να τον σατίς που κυβερνούνε. Τσίπαν πως έχνε ελέν, τον κόσμο κι πουλούνε. Αμογαϊδούρε δούλευεν και πλέρωνε το φόρον. 2 φορές τον χρόνον πά, εδίνανα τον δώρον. Εδένιζαν και έλεγαν πολλοί τραπεζιτάδες. Φα, πία, λάστ, ξάι μηνονείς, έπαρες οι παράδες. Έγκαι στην κρίση παλαλέ, είπαν έναν ημέρα. Έχασε τη δουλεία να το σπίτι να του πάει πέρα. Εκάτσεν κάω παλαλόν, ενούντσεν. Τον εφτά, είπε θα είναι ο μαχουλούς και παλαλά θα φτά. Άλλο και κυβιανεύκουσους άτινς που κυβερνούνε. Τσίπαν πως κέχνελε, τον κόσμο θα πουλούνε. Ακολουθεί το αφήγημα το Μαντρίν μεταχτίνε από το βιβλίο Ασυλαρίας ο γράψιμων της Γιούλη Γεωργιάδου Λάζιου. Η συγγραφέας φιλόλογος καταφέρει με το αστήρευτο ταλέντο της να παντρέψει την παράδοση, τα ήθη, τα έθιμά μας με τον σύγχρονο τρόπο ζωής. Και ως βαθιά γνώστης της διαλέκτου μας, της ιστορίας και του πολιτισμού μας, πετυχαίνει να τα διοχετεύσει όλα αυτά με τρόπο αριστοτεχνικό μέσα από τα αφηγήματά της. Ας ακούσουμε λοιπόν τι έχει να μας πει η Ροζάνα Δημητριάδου. Κάποτε σε ένα μαντρίνα πες, εζήναν τα χτίνεα με τα αφεντικά του, με τα ανθρώπους. Έλεπαν τα αφεντικά του να τρώγνε και να πίνε, ους να βραδύνει. Γιατί τα κτίνεα, νεγκασμένα στα δουλεία τη μέρας, να τερούν τσαπολόερα. Τόσο και πολλά εκούζεψαν, πασόκεσεν ευχαριστημέν αστάδικον το φέρσιμο να του. Επίκαν ένα συνέλευση και πέραν την απόφαση να χατεύνατς και να εμπαίνε χτίνεα, συνθέσιν τα αφεντικόνα του. Το σύνθεμα απέγραψαν να πάσα φραχτία έτον. Όλ πρέπει να είμες έναν απέσω μαντρίν. Αμα πολλά και πιέν, κι απάκρας ερχίνεσαν τα κτίνια, πεπέραν τα αφεντικόνα του τη θέση, να εφτάνε εΐνα. Αυτό και πηγανεύκουσαν στο ανθρωπίον το φέρσιμο. Έτρωαν και έπιναν, αμοντε πίναν τα αφεντικά του. Και έναν ημέρα το σύνθεμά του πηλέ έλαξε. Επίκανα το. Όλ πρέπει να είμαι έναν. Αμα κάποιοι πά πρέπει να είναι αστάλτς κι άλλα πάνε. Κατώσον και πολλά ομέασαν τα αφεντικά που εχάτεψαν, πεθέντουσαν τα κατσία του άμον ανθρωπινά. Άρα τώρα εθαρώ, εσύν παεγρικάτε. Πόσον πολλά το η ιστορία ή ευσανθρώπους απάνω που αγαπούν να έχουνε την εξουσία. Ήνταν έναν μετά του νους που να σε πολέμαναν και τα κατσία των φέντνασε να ομεάζνε καθαν φορά παλάζνε τα συνθέματα των. Ατσάπας, σα ημέρας πέρθαν. Ο λαόν εγρίξεν ποιος κυβερνά μας. Η Μάρτα Παναία με τη μνημονίων τα νόμους το πολλά ομοιάζνε τα συνθήματα.
Και ολοκληρώνουμε με το μονόπρακτο του Χρήστου Δημάρχου. Ο Χρήστος Δημάρχου γεννήθηκε στην Κερασούντα στην εκπνοή του 19ου αιώνα. Σε μικρή ηλικία εγκαταστάθηκε με την οικογένειά του στο Κρασνοντάρ της Ρωσίας, όπου για ένα διάστημα παρακολούθησε μαθήματα ζωγραφικής. Στην Ελλάδα ήρθε το 1924. Ήταν ζωγράφος, σκηνογράφος, σκητσογράφος και συγγραφέας. Δημιούργησε τον σπαρταριστό τύπο της Παλάσσας της Μολύβους, που μας τα λέει από την καλή και από την ανάποδη. Ας την ακούσουμε λοιπόν. Συμπεντέλη. Την καιρεκήν επήγαση κατήγκος στη τόπου, στη γιορίκα την πεθεράν. Μο την πίστης, τερότζες κόφαν σοποδάρ να πάγνε συμπεντέλη. Εγώ θα πάω, είπατς. Αμάν εκλώστα στο σπίτι, μάνι χαζιρλαέφτα και αρτούκ παλτουρκιουτούρ, εσέβαμα πες αυτοκίνητο τι Παναή και χπάσταμε. Έρθαν με τεμάς και η γραία η Φωστήρα, τη γελαντζίδη τη δικαιγόρου η μάνα. Σορδόμος είτε πάμε και εντέμορφα πάει νετάρδο με θέασα μελίσσα και παν. Σκουντουλίζω κόσμο να σαπεύκα. Η Φωστήρα κάτε κράπνες ασέρετς. Κάπως επίκεν καιρούς και κρεμίζεται απαν σορδόμο. Αμάν εστάθεν ο Παναής. Όντα στερούμε, εξήγαν και τα γουτεύταν τα λικά τα χαψία απαν σορδόμων. Α τώρα αντών αυτάμε. Τα χαψία να χάνταν κίνε, αμαρτίανε. Άμα τα αυτοκίνητο πακιστέκνεται βλοημένα. Βουζουρ τέναν τ' άλλο πις πάγν και έρχονταν. Άλλον μίαν ελάν και ψαυκά και έναν την ώρα με το πλάεψα και σέγγατα σε έναν εφημερίδα και ξανενίβα επάν. Αρτούκ εφάνθεται βλοημένον η Πεντέλη. Σου γεφύρε πάν την εμπειρία στάθεν ο Παναής και τερώ ένα χωροφύλακο κατλέατον. Τον λέει οτός, είπα τον. Άδειας θέλ, λέει ο Παναής. Ναι πρεντό είναι όταν το λες. Ναι πρε η άδεια παπίωνε λέγα τον. Άβουτο την Πεντέλη το ελέψ, εμείς εχτίσαμα το. Εγέν τον 25 χρόνια και εσύ είπα κατά άδεια λες ατουκές. Μωσέ και το θόμας. Εμέντερεν κύριε. Αβούτο τα δακές, εμείς σου λουκλέψεματο και η άδεια το ψαλαφάς που πίουνε. Να είσαι κάτι, είπε να τον ο Παναής, εκρεμάει σε αυτοκίνητο και ήρθε και ο χωροφύλακον με τεμάς. Αρτούκ, εσύ μος άμεσον αγισίλων και κα. Όντε στερό, μο τι θέκαλας, ευόεσεν η Πεντέλη. Τα 4 μερέα σε πήραν φωτία, είτε με ετερκυλές, πάτε σαν να κασοχωρών. Η Ελέγκο τη Τσολάκ, η Ερήνη τη Πουλουλίδια σαλιπάσματα, ο Καλπαξής ο Νικόλας με την Παρέσαν, η γραία Υποτσιτσίνα και τε, ντόνα λέω σας, ο Λεκιέσαν κι ας όλο να παν, η Παρθένα. Αναθεμάτεν, σου έλεγα πώς ευριέται. 2-3 με τζετζίδες, τουλούμ, ζουρνάν, ταούλια. Μο τον νόμος, εχαρχαταρίες από πες αυτοκίνητο. Άμα να μου στάθε, ελάν και ψαυκά και τε, ίσα σοχωρών. Η Φωστήρα πάει πέμνε να πες με τα χαψία σας σέρετς. Ο χωροφύλακον πατερία παυκακές και γριτσών. Έλα είπα τον. Χόρεψον και δεν ξέρω, είπε με. Ναι πρε λέγα τον, τόνο ξέρεις. Χα, άμουν τα λες κι εσύ, ήβρες χορό, χόρεψον. Έναν κάρτον και πέρασε. Ο χωροφύλακον, ασάλ σκαλίον εχόρευε. Θα πω 2 κουβέντες εγώ για τον καλλιτεχνικό οργανισμό και παρακαλώ την Πρόεδρο, την κυρία Ελευθεριάδου, να έρθει να πάρει ένα αναμνηστικό από τον Δήμαρχο.
Ο Καλλιτεχνικός Οργανισμός Ποντίων Αθηνών ιδρύθηκε το 1968. Ο πρώτος πρόεδρος ήταν ο Ηλίας Τσιρκινίδης, οι συνοδοιπόροι τον έλεγαν Παλαμά του Πόντου. Ο επόμενος πρόεδρος ήταν ο αείμνηστος Χριστόφορος Χριστοφορίδης Άρπογλης. Σκοπός της ίδρυσης του οργανισμού ήταν να διασωθεί και να διαδοθεί μέσα από την ποίηση και το θέατρο η ποντιακή διάλεκτος. Η σημερινή διοίκηση του ΚΟΠΑ συνεχίζει επάξια το έργο των προηγούμενων γενεών. Η πρώτη γενιά των προσφύγων, μαζί με τον πόγο και τις αποσκευές, φέρανε και τη γλώσσα τους. Βέβαια ήταν διαφορετική από ό,τι σήμερα μιλιέται, γιατί μετά από 106 χρόνια έχει αλλάξει, μπήκανε κι άλλες λέξεις, απλοποιήθηκανε, αλλά οι πρόγονοι μας όμως αυτή την ατόφια, την γλώσσα των αρχαίων Ελλήνων από την Ιωνία, πραγματικά προσπαθούμε εμείς στον ΚΟΠΑ να την διατηρήσουμε. Δεν είναι εύκολο όλοι να την κατανοήσουν, αλλά πρέπει να γίνει αυτό. Και ξέρετε, ο μεγάλος στιχουργός, θα τον θυμάστε, τον Χρήστος Αντωνιάδης, που έγραψε την Πατρίδα Μέχασα, έλεγε ότι η πατρίδα είναι όταν διατηρείται η γλώσσα. Αν δεν υπάρχει γλώσσα, δεν υπάρχει πατρίδα. Ευχαριστώ πολύ. Να σας καλωσορίσω και εγώ όλους εδώ πέρα. Θέλω να πω ότι ο ΚΟΠΑ κάνει μια μεγάλη προσπάθεια, ιδιαίτερα στο θέατρο και μάλιστα στην ποντιακή γλώσσα. Αυτό που είπε η Πρόεδρος είναι το πιο σημαντικό. Άρα σήμερα μέσα από τον ΚΟΠΑ και το ποντιακό θέατρο διατηρούμε την ιστορική μνήμη, αλλά και ταυτόχρονα μεταλαμβαδεύουμε στις νέες γενιές όλο τον πλούτο και τον πολιτισμό του Πόντου. Γιατί ο Πόντος ήταν και παραμένει μέσα στην καρδιά μας. Είναι οι άνθρωποι εκείνοι οι οποίοι ξεριζώθηκαν 3 φορές, πήγανε στα παράλια της Ρωσίας, Σοβιετικής Ρωσίας τότε, μετά Σοβιετική Ένωση, πήγαν στα βάθη της Ασίας και μετά γυρίσανε στην Ελλάδα. Άρα πρέπει να αποδίδουμε τον πρέποντα σεβασμό σε όλους αυτούς που είναι περισσότερο Έλληνες από όλους εμάς εδώ τους Ελλαδίτες. Θέλω, κυρία Πρόεδρε, να σας συγχαρώ για το έργο το οποίο κάνετε. Και θέλω να σας πω ότι έχετε και πολύ ωραίους καλλιτέχνες, ηθοποιούς που κάποιοι σήμερα, όπως ο Παναγιώτης, μας τιμούν με την παρουσία τους. Εύχομαι να παρουσιάσετε στο Δημοτικό Θέατρο και το καινούριο σας θεατρικό έργο, να σας απολαύσουμε και να σας χειροκροτήσουμε. Κάνετε ένα σπουδαίο έργο και εμείς ως Δήμος θα στηρίξουμε αυτή την προσπάθεια την οποία κάνετε. Σας ευχαριστώ. Η παράδοση οφείλει να είναι άρρηκτα συνδεδεμένη με την ιστορία κάθε λαού και πάντα να κρατά κοντά της παιδιά και νέους. Σπουδαίος ο σκοπός να ενδυναμώσουμε τη συμμετοχή της νέας γενιάς στους πολιτιστικούς συλλόγους και να ατενίζει το μέλλον με αρχές και ιδανικά. Ένα σύλλογο που έρχεται με πολλά νεανικά χαμόγελα, θα παρακολουθήσουμε τώρα, την Ένωση Ποντίων Σαλαμίνας. Ένα δυνατό χειροκρότημα, τα παιδιά έχουν έρθει από τη Σαλαμίνα να μας τιμήσουν. Στη λύρα είναι ο Ανέστης Καραγιαννίδης. Στον ταούλι είναι ο Γιώργος Αρσαρίδης. Τα παιδιά έχουν χώρο διδάσκαλο την Ερυφίλη Μπακυρλή. Είναι κοντά μας και ο πρόεδρος του συλλόγου, ο κύριος Παναγιώτης Λιαδάκης. Θέλω ένα δυνατό χειροκρότημα να ανέβουν τα παιδιά και να μας χορέψουν τους χορούς. Τικ διπλών, τσουρτούγουζους, τρομαχτών, τις, κουνιχτών, ούτσαοι, τικ αργών, από παν και κα, παπόρ, σερανίτσα, σέρα και ελαφράγκα. Παρακαλώ να τους χειροκροτήσουμε για να πάρουν δύναμη και να νιώσουν πολύ καλά που τους φιλοξενούμε.
να τε τα φερτσενέρων, μάνα ημί φεντέσον και να τε τα φερτσενέρων. Σαν ξυλατέ θα πάει, σαν ξυλατέ θα πάει, είναι άλλες ατέμβευτα, είναι άλλες ατέμβευτα. Και σαν ξυλατέ θα πάει, σαν ξυλατέ θα πάει, είναι άλλες ατέμβευτα, ξαν είναι άλλες ατέμβευτα. Τότε μόνη καρδιά γιατί κουβαριαέται,
κόκκια τα τσάνταρια, τα κόκκια τα τσάνταρια, ράμουε τα ραγάνα, ράμουε τα ραγάνα. Άστε πειρατάκι μέρα, άστε πειρατάκι μέρα, τα μέσα με κουραγάνα, τα μέσα με κουραγάνα. Κουμπάρε τη λαμπάμψονα, κουμπάρε τη λαμπάμψονα, είναι αλεγό σε γράψονα, είναι αλεγό σε γράψονα. Ας το βγάλει με εξτεδίβα, ας το βγάλει με εξτεδίβα, σο δέσποτα να έψονα, σο δέσποτα να έψονα. και συρίζει το προσκέτε. Εγώ την αναλάβω, ταραπολούς ζωσκέτε. Εγώ την αναλάβω και ταραπολούς ζωσκέτε.
σύντοτε γυριστρογύλα κυλιέται. Το σαριτάρνημα πες φόβο με φουρκιέται. Το σαριτάρνημα πες και φόβο με φουρκιέται.
Δυνατή η Ένωση Ποντίων Σαλαμίνας. Παρακαλώ τον Πρόεδρο, τον κύριο Λεαδάκη, να έρθει να πάρει ένα αναμνηστικό από τον Αντιδήμαρχο, τον κύριο Παπαχρήστο. Η Ένωση Ποντίων Σαλαμίνας αποτελεί ένα ζωντανό φάρο πολιτισμού, μνήμης και παράδοσης. Από την ίδρυσή της έχει ως σκοπό να κρατά άσβεστη τη φλόγα του ποντιακού ελληνισμού, να μεταλαμπαδεύει στις νέες γενιές τα ήθη, τα έθιμα και τους χορούς του Πόντου. Με δράσεις πολιτιστικές, κοινωνικές και εκπαιδευτικές, η Ένωση ενώνει ανθρώπους, καλλιεργεί τη φιλία και την αλληλεγγύη, κρατά ζωντανό το πνεύμα του Πόντου στη Σαλαμίνα. Όπου και αν βρισκόμαστε, η καρδιά του Πόντου χτυπά δυνατά. Άμα τελειώσουμε τα περίπου πάμε. Θα πίνω πλάι. Καλησπέρα και από μένα. Θα ήθελα να ευχαριστήσω την Ελένη για το κάλεσμα. Το μεγαλύτερο χειροκρότημα το αξίζουν όλα τα παιδιά που χορεύουν από όλους τους λόγους σήμερα, γιατί αυτοί κρατάνε ζωντανή την παράδοση. Σας ευχαριστώ. Αφού ευχαριστήσουμε πολύ και τις δύο ενώσεις, της Αργυρούπολης και της Σαλαμίνας που μας θύμισαν και ευχόμαστε να είναι κοντά μας κάθε χρόνο στο πολιτιστικό αντάμωμα, να εμπλουτίζουν το πρόγραμμά μας και να γεμίζουν το μέσα μας με περηφάνεια, κλείνουμε με τα δικά μας παιδιά. Το Ελληνικό Σωματείο Διάσωσης και Διάδοσης Πολιτιστικής Κληρονομιάς Μωμόγερη, εδώ στην Καλιθέα, με χορούς της περιοχής Κάρς. Στον ταούλι είναι ο Γιώργος ο Σαρσαρίδης και στη λύρα ο Ναυροζίδης ο Χρήστος. Χοροδιδάσκαλος είναι ο κύριος Κώστας Αλεξανδρίδης. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ένα δυνατό χειροκρότημα να ξεκινήσουν τα παιδιά. Συγγνώμη, να πω τους χορούς. Είπα ότι είναι από το ΚΑΣ. Ο ΜΑΛ, 7 ζευγάρια και το ΤΕΚ, ΤΑΣ, Καγγέλια, Τρομαχτών, Κότσαρη, Λετσίνα και Κοτσιχτών ο ΜΑΛ. είναι μορφωστή, δεν και έχουν άλλο. Και μόρφωσης είναι μορφωστή, δεν και έχουν άλλο. Εγώ παπαλίκαρι με το καρδοπουστάκιο, εγώ παπαλίκαρι με το καρδοπουστάκιο. Ένα πουλο πόνεται με ότι ψησκύπερο. Εγώ έτσι μπορώ αγαπώ, εσύ λεύκας κι ξέρω. Εγώ έτσι μπορώ αγαπώ, εσύ λεύκας κι ξέρω.
Κατά τη διάρκεια του 12ήμερου το Σωματείο αναβιώνει το εθιμικό δρόμενο των Μωμόερων για το καλωσόρεσμα του νέου έτους. Σε διάφορους δήμους, όπως και στην Καλιθέα, οι περισσότεροι θα έχετε δει τις βόλτες που κάνουν στα καταστήματα και στις γειτονιές μας. Το συγκεκριμένο έθιμο με πρωτοβουλία του Σωματείου ενεγράφει το 2015 στον Εθνικό Κατάλογο της Άειλης Πολιτιστικής μας Κληρονομιάς και το Νοέμβριο του 2016 ενεγράφει στο Διεθνή Κατάλογο της Άειλης Πολιτιστικής Κληρονομιάς της Ανθρωπότητας της UNESCO. Εκ μέρους του Σωματείου θα ήθελα να ευχαριστήσω τη Δημοτική Αρχή και να τονίσω ότι ο νυν δήμαρχος ήταν αυτός που από την πρώτη στιγμή ίδρυσε το ΚΕΣΠΕ, το οποίο ήταν το πρώτο στην Ελλάδα κέντρο υποστήριξης ποντιακού ελληνισμού. Κάτι που έπρεπε να κάνουν και άλλοι δήμοι και άλλοι δήμαρχοι από τη δεκαετία του 90 που άρχισαν τα πρώτα κύματα νεοπροσφύγων να έρχονται στην Ελλάδα. Τα προβλήματα αυτά σημειωτέων δεν έχουν επιληθεί ακόμα. Συγχαρητήρια και στον Βασίλη τον Τζεγγελίδη, που είναι ο πρόεδρος του ΚΕΣΠΕ και προσπαθεί με την αρρωγή του Δήμου να δώσει λύσεις στα προβλήματα που υπάρχουν ακόμα. Στην κυρία Γρηγοριάδου για την άψογη αυτή διοργάνωση, και θέλω να πω ότι είναι πολύ δύσκολο να ενώσει κανείς τους ποντίους και τέτοιες πρωτοβουλίες αξίζουν συγχαρητηρίων, γιατί οι πόντιοι είμαστε ένας δύσκολος λαός και ακόμα δυσκολότερο να τους ενώσουμε. Εμείς οι ίδιοι οι πόντιοι που ασχοληθήκαμε με τα κοινά εδώ και πολλά χρόνια μέσα από δευτεροβάθμια όργανα
συνομοσπονδίες, ομοσπονδίες, δεν το καταφέραμε. Ελπίζουμε, Δήμαρχε, τουλάχιστον στην πόλη μας εσείς το έχετε πετύχει και σας συγχαίρουμε γι' αυτό. Ευχαριστούμε πολύ για την πρόσκληση. Λοιπόν, θέλω να καλέσω και την Ολυμπία την Αντωνιάδου. Είναι ένας σύλλογος, η Αδελφότης Τριπολιτών Πόντου, που πραγματικά συνδράμει πάντοτε με όλη της την ψυχή. Μπορεί να μην έχουν πολιτιστικά δρόμενα, όμως είναι δίπλα μας σε όλους μαζί και στον καθένα ξεχωριστά. Η Πρόεδρος λοιπόν να έρθει να πάρει μια αναμνηστική από τον Δήμαρχο, γιατί είναι πάντα κοντά μας. Θα ήθελα να ευχαριστήσω όλους εσάς, αλλά πάρα πολύ ιδιαίτερα στον Δήμαρχο. Ειλικρινά αυτό που έχουμε πετύχει εδώ και 2 χρονιές είναι το κάτι άλλο. Η αγάπη μας για τις ρίζες μας πρέπει να μας κρατάει ενωμένους, τουλάχιστον εμείς που είμαστε τρίτη γενιά, να φροντίζουμε μόνο γι' αυτό. Αυτό είναι το καλό που μπορούμε να αφήσουμε στο πέρασμά μας. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ όλους και για τη διοργάνωση και ό,τι μπορούμε ο κάθε ένας να είμαστε πάντοτε από κοντά. Εμείς δεν έχουμε χορευτικό, αλλά το λέω πάντοτε, είμαστε ο πρώτος ξενώνας στην Παναγία Σουμελά στην Καστανιά και είσαστε καλεσμένοι να έρθετε να σας φιλοξενήσουμε, γιατί έχει γίνει από το πενηνταράκι της κάθε γιαγιάς που τότε δεν είχαν σύνταξη. Να είσαστε καλά και να έχουμε υγεία. Πάλι με το καλό να βρεθούμε. Να ευχαριστήσω την Ολυμπία και τους Τριπολίτες του Πόντου, αλλά ιδιαίτερα θέλω να ευχαριστήσω τον Κώστα τον Αλεξανδρίδη και τον Σύλλογο Ημωμόλη, που έχει σε ένα τεράστιο πολιτιστικό έργο παράξει όχι μόνο για την Καλιθέα αλλά για τη χώρα. Αξίζουν πολλά συγχαρητήρια και ένα χειροκρότημα στον Κώστα και στην οικογένειά του, που συνεχίζει ως έφηβος νέος, ειλικρινά μας καταπλήσεις Κώστα, με αυτή τη ζωντάνια, τη δύναμη, το πάθος και την αγάπη για ό,τι έχει σχέση με τον Πόντο. Θα κρατήσω μόνο ένα πράγμα από αυτά που είπες, ότι μία νομίζω εσύ τα ξέρεις καλύτερα. Είμαστε ένας δύσκολος λαός οι Πόντοι, είπες, και είναι δύσκολο να μας ενώσετε. Είναι δύσκολο να βρεθούμε μαζί. Είναι τα χαρακτηριστικά της φυλής. Λοιπόν, εδώ τόσο ο Τσενκελίδης όσο και η Ελένη Γρηγοριάδου έχουν κάνει μια μεγάλη προσπάθεια, και εγώ, να ενώσουμε τους Ποντίους. Δεν έχουμε τίποτα να χωρίσουμε. Ο πολιτισμός ενώνει. Αυτή είναι η δύναμη του πολιτισμού. Αυτό θέλουμε να αναδείξουμε, και με τη δική σας βοήθεια μπορούμε πράγματι να κάνουμε ακόμα περισσότερα πράγματα. Εγώ έχω πει και λέω με όλη τη δύναμη της φωνής μας, βασική μας αντίληψη είναι η ενίσχυση των καλιθεάτικων πολιτιστικών συλλόγων. Έτσι παράγεται ο πολιτισμός. Με αυτό λοιπόν το πνεύμα και με τον Βασίλη και την Ελένη, αλλά και τα άλλα παιδιά Ποντίους που είναι στο Δημοτικό Συμβούλιο, βλέπω τον Νίκο, αλλά είναι πολύ πίσω ο Νίκος, ο Ψυχίδης δεν έρχεται μπροστά, είναι σεμνός. Λοιπόν, θα κάνουμε ό,τι είναι δυνατόν για να ενώσουμε τους Πόντιους. Μας ενώνει, επαναλαμβάνω, ο πολιτισμός. Η υποχρέωση δική μας είναι να αναδείξουμε το ποντιακό ελισμό, τα ήθη και τα έθιμα. Να είστε καλά, ευχαριστώ πολύ, τα λέμε αύριο. Τη μέρα δίνουμε ραντεβού για αύριο, εδώ στην πλατεία Δαβάκη, την ίδια ώρα, για να απολαύσουμε το δεύτερο μέρος του πολιτιστικού ανταμώματος. Μην φεύγετε, θα έχει μουσική για να χορέψετε.
Δράτω με τις ευκαιρίες λοιπόν, επειδή υπήρχε μια παρεξήγηση με το πρόγραμμά μας. Το πρόγραμμά μας κανονικά είχε θεατρική παράσταση την Κυριακή το απόγευμα στο Δημοτικό Θέατρο. Η παράσταση αναβλήθηκε λόγω συμπαράσταση των μελών της Αδελφότητας Ποντίων η Παναγία Γουμερά στο πένθος για τον ευνίδιο χαμό του πατέρα ενός πρωταγωνιστή ηθοποιού πριν από μόλις λίγες μέρες. Αυτό ήταν το μόνο που αναβλήθηκε και θέλαμε στον κόσμο να το ανακοινώσουμε και να το δούνε για να μην έρθουν άδικα. Η νέα ημερομηνία θα είναι μέσα στον επόμενο μήνα γιατί θα παρουσιαστεί το θεατρικό. Σας ευχαριστούμε πολύ. Καλή διασκέδαση. Τα παιδιά θα μείνουν να παίξουν για μας μουσική. Ευχαριστούμε πολύ. Αδάσω κόσμο να αγαπώ είναι αν Θεό και σένα. Αδάσω κόσμο να αγαπώ είναι αν Θεό και σένα. Αν θέλεις δε βάσω να νύχτην και ρώτα για τεμένα. Αν θέλεις δε βάσω να νύχτην και ρώτα για τεμένα. Εγώ για τεσέν και μόνον σύρω της έρδας των πόνων. Το κεφάλι μσο μαξίλαρο νους ημεν σοδρομών. Το κεφάλι μσο μαξίλαρ ο νους ημεν σοδρομών. Εσεν ριζάμ το αγαπώ αν ίσως λέγω ψέμα. Εσεν ριζάμ το αγαπώ αν ίσως λέγω ψέμα. Το κομμάντο καταπάτω θα σύρ και πίν το αιμάν. Το κομμάντο καταπάτω θα σύρ και πίν το αιμάν. Τυραννίγουμε και κλαίγω, σε κανάν τι δεν κυλέγω. Σε έναν εμόρφον κορτσόπον τα παράπονα μ' θα λέγω. Σε έναν εμόρφον κορτσόπον τα παράπονα μ' θα λέγω. Εμείς κι αν χορηγάμε κακή αγκή κρατώσε. Εμείς κι αν χορηγάμε κακή αγκή κρατώσε. Σο πιο πομένιξες γεράν κι ακόμα να αγαπώσε. Σο πιο πομένιξες γεράν κι ακόμα να αγαπώσε. Έτσι θέλνα και πάθα, έτσι θέλω να είμαι. Έτσι θέλνα και πάθα, έτσι θέλω να είμαι. Με το φεγγό να λάσκουμε, με τον ήλιο να κοιμέ. Με το φεγγό να λάσκουμε, με τον ήλιο να κοιμέ. Demondarnim και τεμονίστερεαν. Demondarnim και τεμονίστερεαν. Θα περάτε και θα φεύγω, σι παλαυσιά με ρεάν. Θα περάτε και θα φεύγω, σας προπυργώ με ρεάν. Εγώ να δακίνουμε, εγώ να δακίστεκω. Αι το μάτια μ' χαντιλιαγούνταν, εσένονται σε λεπώ. Το μάτια μ' χαντιλιαγούνταν, εσένονται σε λεπώ.
γονάτα, μέλα καυτά σαν γονάτα, ας πλέκω τα μαλλιά. Εγώ την ανεγαπάνα, τώρα ναι τον υφαίνα, τώρα ναι τον υφαίνα. Εγώ την ανεγαπάνα, τώρα ναι τον υφαίνα, τώρα ναι τον υφαίνα. Έξω πόρτονες πογγίζεν, είδε μεν και ναι κρύφτεν, είδε μεν και ναι κρύφτεν. Έξω πόρτονες πογγίζεν, είδε μεν και ναι κρύφτεν, είδε μεν και ναι κρύφτεν. Σα παρχάραντε εφτά μεσοχωρίων μη, λέτε σοχωρίων μη. Γεια σου Ορφέα με τα ταούλια σου. Κι εγώ σιγαράσαρι, κι εγώ σιγαράσαρι. Τα ρήμα συμπρασάρι, κι εγώ σιγαράσαρι, κι εγώ σιγαράσαρι. Έλα σε βδάμ χαμέλα, το καρδοπό μας γελά, το καρδοπό μας γελά. Έλα σε βδάμ χαμέλα, το καρδοπό μας γελά, το καρδοπό μας γελά. Σισονιέται, pero ηλιόν λύεται, pero ηλιόν λύεται. Τώρα σισονιέται, pero ηλιόν λύεται, pero ηλιόν λύεται. Εγώ την αναγαπώ, αδάπες ευρίεται, αδάπες ευρίεται. Εγώ την αναγαπώ, αδάπες ευρίεται, αδάπες ευρίεται.
θέμα να οικογειτονία. Γιαρ, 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 πάντα γιαρ, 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 γιαρ. Επίκανα το καλάτσι, τε φίλεσα σε μια. Γιαρ, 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 πάντα γιαρ, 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 γιαρ.